Πολύ όμορφη η ενέργεια του νεαρού. Σαλπιτζίδης με χώρο μπροστά του. Η παλιά δεν διώχνει άμυνα. Ο Ρουκάβινα σε θέση βολής δεν αφήνει το δώρο. 0-1 ο Παναθηναϊκός. Υπάρχει όμως και λάθος της άμυνας στο γηπεδούχον. Εδώ δεν μπορεί ο Ισπανός, ο Κουέρδα, να διώξει, και από εκεί μετά ο Ρουκάβινα είχε πολύ χώρο για να κάνει αυτό που ήθελε. Είδατε και στο βάθος την αντίδραση του Φάνη Κατεριανάκη, που δεν περίμενε ότι θα βρεθεί τόσο εύκολα εκτεθειμένος από ο Παναθηναϊκός, που από ένα σημείο και μετά στο δεύτερο ημίχρονο ποντάρει στις αντεπιθέσεις και στις μπαλιές προς τους γρήγορους επιθετικούς του. Σαλπιτζίδη σε θέση τετατέτ. Περνάει το Κατεριανάκη. Καλύπτουν οι δύο στόπερ την εστία. Κόβει ο Κουέρδα. Ο Νιάκ δεν διώχνει. Ο Ρουκάβινα είναι αυτός που με δεύτερο γκολ. Και ξανά η προηγούμενη φάση. Μπροστινή παλιά για τον Σαλπιτζίδη. Η παλιά προς τον Ρουκάβινα, το 0-2. Αρχικά ο Σαλπιτζίδης έχασε την ευκαιρία στέλνοντας την μπάλα σε ένα χώρο που ήταν ο Κουέρδα και έδωσε λύση εκεί. Στη συνέχεια όμως, όταν ξαναπήρε την μπάλα, βρήκε τον Ρουκάβινα, τον Κατεριανάκη. Εδώ είναι η αρχή της φάσης και η παλιά προς το Σαλπιτζίδη, που φαίνεται να καλύπτεται. Συνεχίζει κανονικά την προσπάθειά του. Διώχνει ο Κουέρδα και στη συνέχεια ο Ρουκάβινα. Τώρα δημιουργούνται προϋποθέσεις αντεπίθεσης για τον Παναθηναϊκό. Ο Ρουκάβινα έχει επιλογές. Μία από αυτές είναι ο Κλέιτον, που του ξαναδίνει την μπάλα. Περνάει από αρκετό κόσμο η μπάλα. Ρουκάβινα αφήνει στο Χριστοδουλόπουλο. 0-3. Ξανά η προηγούμενη φάση. Περνάει από αρκετό κόσμο η μπάλα μέχρι να γίνει σκόρερ ο Χριστοδουλόπουλος. Ρουκάβινα άφησε στο Χριστοδουλόπουλο και αυτός είχε μετά εύκολο έργο.